Καλώς ήρθατε στο 11ο βίντεο της σειράς μας για το Lean 4. Έχουμε εξερευνήσει τις βασικές αρχές των προτάσεων και των αποδείξεων στην κατασκευαστική λογική, η οποία είναι η προεπιλεγμένη λογική στο Lean, και σήμερα θα εμβαθύνουμε σε μια σημαντική διάκριση, τη διαφορά μεταξύ της κατασκευαστικής και της κλασικής λογικής. Θα δούμε τι προσθέτει η κλασική λογική και πώς μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε στο Lean για να απλοποιήσουμε ορισμένες αποδείξεις, εισάγοντας αρχές όπως ο νόμος του αποκλεισμένου μέσου και η απόδειξη με αντιφάσεις. Το Lean βασίζεται στην κατασκευαστική θεωρία τύπων, όπου οι αποδείξεις είναι ουσιαστικά υπολογιστικές διαδικασίες. Αυτό ευθυγραμμίζεται με την αντιστοιχεία προτάσεις ως τύποι του ισομορφισμού Carey-Howard, όπου οι προτάσεις είναι τύποι και οι αποδείξεις είναι προγράμματα ή τιμές που κατοικούν σε αυτούς τους τύπους. Για παράδειγμα, μία απόδειξη του P και Q είναι ένα ζεύγος PQ, όπου P είναι η απόδειξη του P και Q είναι η απόδειξη του Q. Μια απόδειξη του P συνεπάγεται Q είναι μία συνάρτηση που μετατρέπει μία απόδειξη του P σε μία απόδειξη του Q. Μια απόδειξη του P ή Q αποτελείται από δύο τιμές, είτε μία απόδειξη του P, όπου την ονομάζουμε left introduction P, είτε μία απόδειξη του Q, την οποία την ονομάζουμε right introduction του Q. Αυτό διασφαλίζει ότι κάθε απόδειξη έχει υπολογιστικό περιεχόμενο, δηλαδή μπορούμε να εξάγουμε τιμές ή αλγορίθμους από αυτήν. Από την άλλη πλευρά, η κλασική λογική εισάγει αρχές που δεν είναι κατασκευαστικά αποδεκτές. Η πιο διάσημη είναι ο νόμος του αποκλεισμένου μέσου, the Law of Excluded Middle, ή συντομογραφικά LEM, ο οποίος δηλώνει ότι για κάθε πρόταση P ισχύει ή P ή όχι P. Το πρόβλημα με την κατασκευαστική λογική είναι ότι για να αποδείξουμε το P ή όχι P πρέπει είτε να προσκομίσουμε μία απόδειξη του P είτε μία απόδειξη του όχι P. Η LEM απλώς δηλώνει αυτή τη διάζευξη χωρίς να προσδιορίζει ποια πλευρά ισχύει, καθιστώντας την μη κατασκευαστική. Στο Lean η κλασική λογική δεν είναι ενσωματωμένη από προεπιλογή. Πρέπει να την ενεργοποιήσουμε ρητά ανοίγοντας το namespace classical. Για να χρησιμοποιήσουμε την κλασική λογική στο Lean, απλά γράφουμε Open Classical. Αυτό μας δίνει πρόσβαση σε αρχές όπως ο νόμος του αποκλεισμένου μέσου. Η συνάρτηση EM, που είναι το Excluded Middle, EMP, είναι η απόδειξη του νόμου του αποκλεισμένου μέσου για την πρόταση P. Δηλαδή μας δίνει μία απόδειξη του P ή όχι P. Παρόλο που το EMP μας παρέχει την P ή όχι P, η απόδειξη αυτή δεν μας λέει ποια από τις δύο περιπτώσεις ισχύει, η P ή όχι P. Απλώς δηλώνει ότι μία από τις δύο πρέπει να ισχύει χωρίς υπολογιστικό τρόπο έβρεσης της συγκεκριμένης. Ένα χαρακτηριστικό θεώρημα της κλασικής λογικής είναι η εξάλειψη της διπλής άρνησης, Double Negation Elimination, ή συντομογραφικά DNE, το οποίο δηλώνει ότι η διπλή άρνηση στο P συνεπάγεται την P. Αυτό δεν ισχύει στην κατασκευαστική λογική χωρίς επιπλέον προϋποθέσεις. Το θεώρημα DNE, όπου πει μία πρόταση και αν έχουμε μία απόδειξη H της διπλής άρνησης, τότε μπορούμε να έχουμε μία απόδειξη της πρότασης P, μας δείχνει πώς αποδεικνύουμε το DNE χρησιμοποιώντας τον νόμο του αποκλεισμένου μέσου. Παίρνουμε ως υπόθεση μία απόδειξη H της διπλής άρνησης του P. Στη συνέχεια χρησιμοποιούμε τον elimination της OR πάνω στην απόδειξη του αποκλεισμένου μέσου. Στην πρώτη περίπτωση, αν έχουμε μία απόδειξη HP της P, τότε αυτή είναι προφανώς και η απόδειξη που ζητάμε. Στη δεύτερη περίπτωση, αν έχουμε μία απόδειξη της άρνησης της P, τότε έχουμε αντίφαση, αφού έχουμε ήδη την υπόθεση H για την διπλή άρνηση της P. Αυτό είναι ισοδύναμο με μία συνάρτηση που αν μας δώσουν την άρνηση της P, καταλήγουμε σε αντίφαση, σε false. Έτσι, αφού έχουμε την απόδειξη της άρνησης της P, αυτομάτως την δίνουμε στην H και μας δίνει μία αντίφαση. Άρα φτάνουμε στο συμπέρασμα το absurd HNP H, δηλαδή μιας αντίφασης.
Μια πιο κοινή τακτική για να κάνουμε απόδειξη με περιπτώσεις στην κλασική λογική είναι οι by cases. Το παράδειγμα που βλέπουμε στον κώδικα είναι μια πιο συνοπτική γραφή της προηγούμενης περίπτωσης. Το by cases χωρίζει την απόδειξη σε δύο υποπεριπτώσεις, βασιζόμενο στο π ή όχι π. Η πρώτη περίπτωση υποθέτει την π και η δεύτερη περίπτωση υποθέτει την όχι π. Και στις δύο περιπτώσεις καταλήγουμε στο στόχο μας που είναι η απόδειξη της π. Μια άλλη ισχυρή τεχνική της κλασικής λογικής είναι η απόδειξη με αντίφαση, proof by contradiction, η οποία υλοποιείται στο Lean με την τακτική by contradiction. Για να αποδείξουμε μία πρόταση α με την by contradiction, υποθέτουμε την όχι α και στη συνέχεια δείχνουμε ότι αυτή οδηγεί σε αντίφαση, false. Αν το όχι α οδηγεί σε αντίφαση, τότε πρέπει να ισχύει το α. Στο παράδειγμά μας, που βλέπουμε στην οθόνη, θέλουμε να αποδείξουμε το π. Το by contradiction μας ζητά να υποθέσουμε το όχι π, δηλαδή ότι έχουμε μία απόδειξη η1 της όχι π και να δείξουμε ότι αυτό οδηγεί σε αντίφαση. Έχουμε ήδη την αρχική υπόθεση ότι έχουμε μία απόδειξη της όχι π. Τι σημαίνει όμως αυτό? Αυτό είναι ισοδύναμο με μία συνάρτηση που αν της δώσουμε την όχι π θα μας δώσει μία αντίφαση. Έτσι εφαρμόζοντας την age πάνω στην υπόθεση H1, δηλαδή παίρνοντας το H1, έχουμε κατευθείαν μία απόδειξη του false, δηλαδή μία αντίφαση. Έτσι επιτυγχάνουμε το στόχο μας αποδεικνύοντας το π μέσω μίας αντίφασης. Αυτή η μέθοδος απλοποιεί σημαντικά πολλές αποδείξεις που είναι δύσκολες ή αδύνατες στην κατασκευαστική λογική. Ας δούμε ένα πιο σύνθετο παράδειγμα που χρησιμοποιεί την κλασική λογική, την απόδειξη του νόμου του De Morgan για τη σύζευξη, δηλαδή όχι P και Q συνεπάγεται όχι P ή όχι Q. Αυτό το θεώρημα δηλώνει ότι δεν ισχύει P και Q συνεπάγεται δεν ισχύει P ή δεν ισχύει Q. Ξεκινάμε με μία υπόθεση H ότι ισχύει η όχι P και Q. Για να αποδείξουμε το όχι P ή όχι Q, χρησιμοποιούμε το elimination της OR για την πρόταση της αποκλειστικής διάζευξης της P, δηλαδή ότι ισχύει είτε η P είτε η όχι P. Αυτό μας χωρίζει την απόδειξη σε δύο κλασικές περιπτώσεις. Στην περίπτωση που έχουμε μία απόδειξη της P και στην περίπτωση που έχουμε μία απόδειξη της όχι P. Και στις δύο περιπτώσεις θα πρέπει να μπορούμε να κατασκευάσουμε τη ζητούμενη απόδειξη. Ας ξεκινήσουμε με την περίπτωση όπου έχουμε μία απόδειξη HP της P. Σε αυτή την περίπτωση είναι προφανές ότι αφού θέλουμε να αποδείξουμε το όχι P ή όχι Q και από τη στιγμή που το P είναι true, έχουμε μία απόδειξη δηλαδή του P, άρα πρέπει να αποδείξουμε το όχι Q. Τι είναι όμως η απόδειξη του όχι Q? Είναι μία συνάρτηση που αν της δώσουμε την Q μας οδηγεί σε μία αντίφαση false. Άρα πρέπει να δημιουργήσουμε μία τέτοια συνάρτηση που όταν της δώσουμε την Q να μας δημιουργήσει μία αντίφαση. Τώρα λοιπόν έχουμε την HP η οποία είναι μία απόδειξη της P και έχουμε και την HQ που είναι μία απόδειξη της Q. Μπορούμε να συνδυάσουμε αυτές τις αποδείξεις για να δημιουργήσουμε μία απόδειξη της P και Q. Αυτή την απόδειξη την περνάμε στην αρχική μας υπόθεση που είναι η H, ότι ισχύει η όχι P και Q. Τι σημαίνει όμως η άρνηση της P και Q? Σημαίνει ότι αν προσκομίσουμε μία απόδειξη της P και Q, αυτό θα μας δώσει false. Έχουμε λοιπόν κατασκευάσει εμείς ήδη μία απόδειξη της P και Q, την δίνουμε στην H και αυτή μας δίνει false. Συνεπώς, ξεκινήσαμε από μία απόδειξη της Q και καταλήξαμε σε false. Τι είναι αυτό? Είναι η απόδειξη της όχι Q. Εφόσον αποδείξαμε την όχι Q, χρησιμοποιούμε το right introduction της OR για να εισάγουμε στο δεξί μέλος της διάζευσης την όχι P ή όχι Q. Η δεύτερη περίπτωση είναι να έχουμε μία απόδειξη της όχι P. Τότε τα πράγματα είναι ακόμα πιο εύκολα γιατί έχουμε σε αυτή την περίπτωση το αριστερό μέλος της διάζευσης όχι P ή όχι Q που ψάχνουμε. Τι έχουμε να κάνουμε λοιπόν? Να χρησιμοποιήσουμε το left introduction της OR για να εισάγουμε την απόδειξη της όχι P, δηλαδή της HP που έχουμε τώρα, στην OR. Αυτό το παράδειγμα δείχνει
πώς συνδυάζουμε την κατασκευαστική λογική για την κατασκευή των αντιφάσεων με την κλασική λογική για τη διάσπαση του προβλήματος σε περιπτώσεις για να πετύχουμε μία απόδειξη. Και κάπου εδώ ολοκληρώνεται το 11ο βίντεό μας για το Lean 4. Σήμερα κάναμε μια κρίσιμη διάκριση μεταξύ της κατασκευαστικής και της κλασικής λογικής, κατανοώντας γιατί το Lean 4 είναι κατασκευαστικό από προεπιλογή και πότε μπορούμε να επιλέξουμε την κλασική λογική. Είδαμε πώς να χρησιμοποιούμε το Open Classical για να έχουμε πρόσβαση σε αρχές όπως ο νόμος του αποκλειόμενου μέσου, το EMP, και πώς να εφαρμόζουμε αποδείξεις εξ αντιφάσεων, by contradiction. Αυτές οι γνώσεις είναι απαραίτητες για να αντιμετωπίζετε ένα ευρύ φάσμα μαθηματικών προβλημάτων στο Lean. Μείνετε λοιπόν συντονισμένοι για το επόμενο βίντεο.